Είναι αργά. Αυτός ο πατέρας δεν έγινε ποτέ μπαμπάς. Πατέρας ήταν από πάντα, γεμάτος μοναξιά και πείσμα. Αν έβλεπες τα χέρια του είχαν ρόζους και δεν κουραζόταν να με ρωτά αν έφαγα ή αν κρυώνω. Στο δάσος έριχνε φως για να διαβώ. Τα ναύλα μου δίνε σιωπηλός και ας διαφωνούσε που θα φύγω. Είναι στη θάλασσα που σε ψάχνω τώρα. Γκρίζος αστερίας έγινες νομίζω. Βουτάω κάθε μέρα για να σ' ανταμώσω, ελπίζω. Βγάζω λέπια, γοργόνα της απώλειας. Βυθίζομαι, αλλά δεν πνίγομαι. Έμαθα να πορεύομαι χωρίς άλλη φροντίδα. Λαμπυρίζουν οι αναμνήσεις των παιδικών μου χρόνων μέσα στα νερά. Γαλάζιο χρώμα έχει τώρα ο πόνος. Τώρα που εσύ λείπεις. Κι εγώ θέλω να σε πω